Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι Κυριακή 18 Αυγούστου του 2024. Εύχομαι να περνάτε καλά στις διακοπές, περισσότεροι που είστε. Και ιδιαίτερα όσοι έχετε δικούς σας στα νοσοκομεία, εύχομαι να παρατηρείτε καλυτέρευση. Ωραίο πράγμα είναι να βλέπεις ένα δικό σου άνθρωπο να πηγαίνει από το καλό στο καλύτερο. Νομίζω ότι θα έχουμε ένα καλό δελτίο απόψε, γεμάτο, εμπεριστατωμένο, με ενδιαφέροντα πράγματα, και αν θέλετε υπάρχει αυτή η καλή διάθεση πέραν των προσωπικών και ζητημάτων. Καταλαβαίνετε τι εννοώ και των οικογενειακών και αυτά με τα νοσοκομιακά. Υπάρχει μια καλή νότα, διότι παρά τις αντιρρήσεις ή τις δημόσιες δηλώσεις ανώτατων στελεχών της Χαμάς, φαίνεται ότι υπάρχει κάτι θετικό στις διαπραγματεύσεις που θα αρχίσουν πιθανότατα αύριο μεθαύριο, δεν έχει ανακοινωθεί, και σίγουρα πάντως όσο διαρκεί αυτή η διαδικασία, παρότι γίνονται ενέργειες από κάποιους στο Ισραήλ να την τορπιλήσουν, φαίνεται ότι η Χεσμολάχ ήδη έχει τραβήξει χειρόφρενο, το έχει πει, και το Ιράν φαίνεται ότι κρατάει στο ράφι την απάντηση στο Ισραήλ. Και αυτό γιατί το θεωρούμε αυτό σημαντικό? Γιατί πραγματικά, όπως θα δείτε παρακάτω, ένας πόλεμος μεταξύ του Ισραήλ με τη Χεσμολάχ, το Ιράν, την Ιεμένη και ποιους άλλους, θα εμπλέξει 100% τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και πολύ πιθανόν την Γαλλία, τη Βρετανία, ίσως και την Ιταλία, που αυτό αντιλαμβάνεστε ότι παίρνει χαρακτηριστικά πέραν του περιφερειακού πολέμου. Δεν ξέρουμε πώς θα αντιδράσει η Κίνα, δεν ξέρουμε πώς θα αντιδράσει η Ρωσία σε ένα τέτοιο πόλεμο. Και επειδή ένας τέτοιος πόλεμος που θα πιθανόν να ρευστοποιήσει και τα σύνορα στην ευρύτερη περιοχή, διότι σε τέτοιους πολέμους έχουμε ρευστοποιήσει σύνορων, και όταν τελειώνει ο πόλεμος, τότε οι νικητές καθορίζουν και την παγκόσμια τάξη, η οποία, όπως πολλοί διεθνολόγοι και καθηγητές λένε, η παγκόσμια τάξη θέλει η παγκόσμια τάξη όπως αυτή διαμορφώθηκε μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο από τις 5 νικήτριες χώρες, οι οποίες είναι και τα μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, το Ηνωμένο Βασίλειο, Γαλλία, Ρωσία, Κίνα. Πολλοί λένε ότι πλέον έχουν αλλάξει τα δεδομένα, δεν είναι και πολύ λειτουργικό το Συμβούλιο Ασφαλείας όπως είναι και η Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ. Χρειάζεται κάτι καινούριο. Κάτι καινούριο όμως θα προέρθει μόνο μετά από έναν μεγάλο πόλεμο. Και οι νικητές αυτού του πολέμου θα πούνε, ελάτε τώρα να δούμε πώς θα είναι ο κόσμος και να έχουμε μια καινούργια μέρα. Γι' αυτό λέω, επειδή σε ένα τέτοιο πόλεμο θα έχουμε ρευστοποίηση συνόρων, πιθανόν, και επειδή είναι ζωντανή η απειλή της Τουρκίας και στην Κύπρο και στην Ελλάδα, πιστεύω ότι κάθε λογικός άνθρωπος για κάθε πόλεμο, ιδιαίτερα όμως για αυτόν, λέει έστω και προσωρινά στο ράφι ό,τι είναι να γίνει, στο περίμενε, και γι' αυτό βλέπετε και αυτήν τη θετική διάθεση. Τώρα, είπαμε ότι είναι σήμερα ήδη ο Μπλίνκεν στο Ισραήλ, δεν έχει ανακοινωθεί αν θα πάει σε άλλες χώρες, δεν ξέρω, ίσως για λόγους ασφαλείας. Μάλιστα λέγεται ότι τον έφεραν να διέκοψε τις διακοπές του, που σημαίνει ότι είναι κάτι πολύ σημαντικό. Έχουμε μια κοινή ανακοίνωση Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, Κατάρ και Αιγύπτου, περίεργη ανακοίνωση. Άλλα έλεγε η Αίγυπτος προχθές. Τώρα κοινή ανακοίνωση των τριών που λένε θετική είναι η αποτίμηση του πρώτου γύρου
των συνομιλιών που έγιναν στο Κατάρ και στο Κάιρο, στην Ντόχα και στο Κάιρο, και ενώ υπάρχει η δήλωση της Χαμάς που λέει δεν υπάρχει τίποτα θετικό, υπάρχει αδιέξοδο και υπάρχει προσπάθεια των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής με το αποφασίζουμε και διατάσσουμε να επιβάλλει κάποια πράγματα. Επίσης υπάρχει και ανακοίνωση από το γραφείο του Νετανιάχου που λέει υπάρχουν θετικά σημάδια για την απελευθέρωση των ομήρων και για υπογραφή συμφωνίας. Μάλιστα λέγεται ότι έχει υποβληθεί μια καινούργια πρόταση, τροποποιημένη πρόταση από τις ΗΠΑ. Το περίεργο είναι ότι η προηγούμενη πρόταση μπορεί, της Δευτέρας Ιουλίου ήταν, μπορεί να την έχει βάλει στο τραπέζι ο Biden, αλλά είχε πει ο ίδιος ότι είναι πρόταση του Ισραήλ. Και τώρα έρχονται οι ίδιοι να την τροποποιήσουν. Και λέει η Χαμάς, μα εκείνη την είχα δεχτεί εγώ. Εσείς την προτείνατε. Τώρα γιατί μου φέρετε άλλη. Εν πάση περιπτώσει θα δούμε τι θα γίνει τις επόμενες μέρες. Πάντως οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής φαίνονται αποφασισμένες να πετύχουν κάτι, εννοώ να υπογραφεί μια συμφωνία. Το ερώτημα είναι αν μπορούν μια τέτοια συμφωνία να την επιβάλλουν στους ακροδεξιούς εθνικιστές εταίρους του Νετανιάχου. Πιθανόν τον Νετανιάχου θα μπορούσαν να τον πείσουν. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής το θέλουν για δύο λόγους βασικά. Ο ένας λόγος είναι ο γεωπολιτικός, αυτός που προανέφερα. Δηλαδή να αποφευθεί ένας περιφερειακός πόλεμος που δεν τον θέλουν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής παραμονές των εκλογών τους έναν τέτοιο πόλεμο. Ο δεύτερος είναι και το προσωπικό στίχημα που έχει βάλει ο Biden μετά την απελευθέρωση των αιχμαλώτων μεταξύ Ρωσίας και Αμερικής, η μεγαλύτερη μετά τον ψυχρό πόλεμο που έγινε στην Άγκυρα, να πετύχει αυτήν την συμφωνία για να αποδείξει ότι μπορεί και ότι μπορούσε. Διότι υπάρχει αυτή η πικρία στον Biden και στην οικογένειά του, στον περίγυρό του, ότι θα μπορούσε να κερδίσει τον Τραμπ, αλλά τα παιχνίδια στο εσωτερικό του κόμματος τον ανάγκασαν να παραιτηθεί και αν πετύχει αυτή τη συμφωνία σου λέει εγώ μπορώ. Έκανα το ένα με τους ομήρους, θα κάνω τώρα και αυτό, μπορώ. Αυτά λοιπόν για την κατάσταση. Έχουμε φυσικά δηλώσεις από το Ιράν, θα το δούμε σε λίγο, που λένε διατηρούμε το δικαίωμα, κατηγορούν τις δυτικές χώρες που τους πιέζουν να μην απαντήσουν, ότι αυτό είναι αντίθετο με το διεθνές δίκαιο. Το διεθνές δίκαιο μας δίνει το δικαίωμα. Εσείς με ποιο δικαίωμα μας λέτε να μην κάνουμε χρήση του διεθνούς δικαίου? Αυτά είναι σε γενικές γραμμές και θεωρώ, χωρίς να λέμε ποιος έχει δίκιο, ποιος έχει άδικο, ότι σε γενικές γραμμές αυτός ο πίνακας όπως σας τον σκιαγράφησα, νομίζω ότι αφήνει μια θετική γεύση, μια καλή γεύση σε σχέση με την προοπτική ενός μεγάλου πολέμου που, επαναλαμβάνω, ενέχει κινδύνους και για την Κύπρο και για την Ελλάδα, πέραν όλων των άλλων για την περιφέρεια αυτή και για τα ανθρωπιστικά και όλα αυτά. Να δούμε λοιπόν τι λένε τα μέσα ενημέρωσης, τα διεθνή μέσα ενημέρωσης που παρακολουθούν και τα δικά μας που παρακολουθούν τα γεγονότα. Έχει σημασία να λέμε επακριβώς τι είπε ο ένας και τι είπε ο άλλος, για να βγάζει ο καθένας από τους τηλεθεατές μας και τα δικά του συμπεράσματα. Είπαμε ότι ο Μπλίνκεν βρίσκεται ήδη στο Ισραήλ. Είναι το ένατο ταξίδι που κάνει στην περιοχή από τις 7 Οκτωβρίου που δέχθηκε το Ισραήλ την επίθεση από την Χαμάς. Οι Αμερικανοί αξιωματούχοι υποστήριξαν ότι πραγματοποιήθηκαν πρόοδοι στις συνομιλίες μετά την υποβολή την Παρασκευή στο Κάιρο μιας νέας συμβιβαστικής πρότασης, η οποία υποστηρίζεται από την Αίγυπτο και από το Κατάρ. Η νέα συμβιβαστική πρόταση της Ουάσιγκτον. Ο Biden είπε προχθές Παρασκευή
ότι μία συμφωνία είναι πιο κοντά παρά ποτέ, όμως η Χαμάς απάντησε ότι όλα αυτά είναι μια πλάνη και απλά αυτή η συμβαστική πρόταση είναι αμερικανικές υπαγορεύσεις και επιβολές. Θέλουν να το επιβάλλουν δηλαδή. Η Χαμάς απορρίπτει κάθε τροποποιημένη πρόταση συμβιβασμού και ζητάει την εφαρμογή του σχεδίου που είχε ανακοινώσει ο Biden τα τέλη Μαΐου, ο οποίος όμως είχε πει ότι είναι το σχέδιο του Ισραήλ, απλά εγώ το ανακοινώνω. Αμερικανός αξιωματούχος παραδέχθηκε ότι η διαδικασία δεν βρίσκεται στην τελική φάση και ανέφερε ότι οι διπλωμάτες ετοιμάζουν αυτή τη στιγμή έναν πυρήνα εφαρμογής ώστε να εφαρμοστούν γρήγορα οι όροι ενδεχόμενης συμφωνίας, τουλάχιστον οι πρώτοι όροι. Μια συμφωνία κατάπαυσης του πυρός θα συνιστούσε μεγάλη νίκη για τον Τζο Μπάιντεν και τη στιγμή μάλιστα που το Δημοκρατικό Κόμμα αύριο Δευτέρα κάνει το συνέδριό του στο Σικάγο, στο οποίο θα επικυρωθεί η υποψηφιότητα της Κάμαλα Χάρις. Πάντως να το ξαναπούμε τι χρειάζεται αυτή τη νίκη ο Biden. Είχαμε διαδηλώσεις χθες στο Ισραήλ, ακόμα και αν δεν είναι ιδανική η συμφωνία, είναι η μόνη που υπάρχει, επισήμανε ο πατέρας ενός ομήρου, τον κατηγορούν οι διαδηλωτές ότι ο Νετανιάχου σαμποτάρει τη συμφωνία, υποκύπτοντας τις απαιτήσεις ακροδεξιών εταίρων του, από τους οποίους εξαρτάται η πολιτική του επιβίωση. Οι διαδηλωτές ζήτησαν για ακόμα μία φορά την παραίτηση της κυβέρνησης και την προκήρυξη πρόωρων εκλογών. Σε μία τέτοια περίπτωση, ο Νετανιάχου ενδέχεται να μην μπορέσει να επιστρέψει στην πρωθυπουργία του Ισραήλ και να βρεθεί αντιμέτωπος με δίωξη, κατηγορούμενος για διαφθορά. Γι' αυτό τον κατηγορούν όλοι οι αντιπολιτευόμενοι, ότι στην ουσία παίζεις παιχνίδια με την ασφάλεια και το μέλλον του Ισραήλ, επιτείνοντας τον πόλεμο, παρατείνοντας τον πόλεμο, για να γλιτώσεις το τομάρι σου, λένε οι αντίπαλοι του. Η ομάδα των Ισραηλινών διαπραγματευτών εμφανίστηκε επιφυλακτικά αισιόδοξη όσον αφορά την πιθανότητα επίτευξης μιας συμφωνίας για την απελευθέρωση των ομήρων, σύμφωνα με την ανακοίνωση που εξέδωσε χθες το βράδυ το γραφείο του Νετανιάχου. Η ομάδα εξέφρασε επιφυλακτική αισιοδοξία στον Πρωθυπουργό αναφορικά με την πιθανότητα επίτευξης μιας συμφωνίας με βάση την τελευταία αμερικανική πρόταση, η οποία βασίζεται στο πλαίσιο της 27ης Μαΐου, αναφέρεται στην ανακοίνωση μετά την ολοκλήρωση του τελευταίου γύρου των συνομιλιών για την κατάπαυση του πυρός στη Λωρίδα της Γάζας προχθές στο Κάιρο. Το γραφείο του Ισραηλινού Πρωθυπουργού πρόσθεσε επίσης ότι ελπίζει η πίεση που ασκείται στη Χαμάς από τη ΣΥΠΑ και τους διεθνείς μεσολαβητές να βοηθήσει ώστε να αρθούν οι αντιρρήσεις της και να επιτευχθεί πρόοδος. Είπαμε ότι η Χαμάς απέρριψε. Πάμε να δούμε τώρα τις δηλώσεις. Ξεκινήσουμε από το Ιράν και να έρθουμε προς τα εδώ. Ο Ιρανός Υφυπουργός Εξωτερικών, Αλή Μπακέρι, επιφυλασσόμαστε του δικαιώματος να απαντήσουμε νόμιμα στο Ισραήλ για τη δολοφονία του Ισμαήλ Χανίγια. Νόμιμα λέγοντας με βάση το δικαίωμα που μας δίνει το διεθνές δίκαιο. Αλ Τζαζίρα. Το Ιράν έχει χαρακτηρίσει τις εκκλήσεις των ευρωπαϊκών χωρών για αυτοσυγκράτηση αντίθετες με το διεθνές δίκαιο και ότι στερούνται πολιτικής λογικής. Το Ιράν λέει ότι δεν υπάρχει πολιτική λογική στο κάλεσμα της Γαλλίας, της Γερμανίας και της Βρετανίας και πρέπει αυτές οι χώρες αντί να πιέζουν το Ιράν να λάβουν αποφασιστική δράση για να σταματήσουν τις ενέργειες του Ισραήλ. Το Ιράν αναμένεται να καθυστερήσει την απάντηση στη δολοφονία του αρχηγού του Παλαιστινιακού Πολιτικού Γραφείου της Χαμάς, Ισμαήλ Χανίγια, στην Τεχεράνη, αναφέρουν πηγές των New York Times από τη ΣΥΠΑ, το Ιράν και το Ισραήλ. Από παντού μάζεψαν. Σύμφωνα με το δημοσίευμα, η Τεχεράνη δίνει χρόνο στους μεσολαβητές για να πετύχουν κατάπαυση του πυρός στη Λωρίδα της Γάζας. Εξού και το θετικό μήνυμα της απόψινής εκπομπής. Οι ΗΠΑ ζήτησαν από το Ιράν να μην επιτεθεί στο Ισραήλ επειδή σύντομα θα επιτευχθεί η συμφωνία κατάπαυσης του πυρός, μετέδωσε χθες το CNN.
Ο Πρωθυπουργός του Λιβάνου ζητά επίγουσα βοήθεια λόγω των Ισραηλινών επιθέσεων. Ασκήστε πίεση στο Ισραήλ. Πάντως σήμερα διαβάζω ότι σταμάτησε τη λειτουργία του. Ο τελευταίος σταθμός παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας που έδινε σταθερά ενέργεια στο Λίβανο, σε ορισμένες περιοχές, λόγω έλλειψης καυσίμων. Καταλαβαίνετε σε τι κατάσταση είναι αυτή η χώρα. Το Ισραήλ σχεδιάζει να επιτεθεί στις βιομηχανίες πετρελαίου, φυσικού αερίου και στρατιωτικών κατασκευών και στρατιωτικών εγκαταστάσεων του Ιράν ως απάντηση στην ιρανική επίθεση, αναφέρει το Ασάρκ Αλ-Αουσάτ της Σαουδικής Αραβίας. Λέει δηλαδή ότι αν επιτεθεί το Ιράν, το Ισραήλ θα απαντήσει με επιθέσεις σε υποδομές της βιομηχανίας πετρελαίου, της βιομηχανίας φυσικού αερίου, των στρατιωτικών βιομηχανικών και των στρατιωτικών εγκαταστάσεων. Το εβραϊκό κανάλι Καν. Φόβος για πλήγμα από το Ιράν και από τη Χεσμολάχ. Η εβδομαδιαία συνεδρίαση της Ισραηλινής κυβέρνησης θα πραγματοποιηθεί στα οχυρά υπόγεια κεντρικά γραφεία στη συνοικία Κύρια, αυτή που έχει στοχοποιήσει το Ιράν, στο Τελ Αβίβ, και όχι στην Ιερουσαλήμ, στο γραφείο του Νετανιάχου, όπως γινόταν τις προηγούμενες φορές. Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Στο Ισραήλ υπάρχει ανησυχία ότι τα συστήματα αεράμινας δεν είναι αρκετά αποτελεσματικά έναντι της απειλής των drones. Αυτό αφορά και την Ελλάδα και την Κύπρο. Τα υφιστάμενα συστήματα αεράμινας είναι για αεροσκάφη, για βλήματα αέρος εδάφους και για πυράβλους, για αντιπυραυλικά. Δεν είναι ιδιαίτερα αποτελεσματικά στα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Ένα βρετανικό τάνκερ σήμερα ανεφοδιασμού στον αέρα και συνοδευόμενο από 2 μαχητικά Eurofighter έκανε βόλτες εκεί στην Ανατολική Μεσόγειο μεταξύ Κύπρου και Ισραήλ. Από πού απογειώθηκε? Από τη βάση του ακροτήρι. Η Γαλλία και η Βρετανία δηλώνουν ότι ο κίνδυνος σύγκρουσης στη Μέση Ανατολή είναι μεγαλύτερος από ποτέ. Οι 2 Υπουργοί Εξωτερικών είχαν επισκεφτεί το Ισραήλ και ο Υπουργός Εξωτερικών της Γαλλίας πήγε και στο Λίβανο, πήγε και στην Αίγυπτο. Φωνικές Ισραηλινές επιθέσεις συνεχίζονται. Είχαμε από χθες μέχρι σήμερα στη Γάζα 69 νεκρούς και 136 τραυματίες. Δήλωση της Χαμάς. Το Ισραήλ χρησιμοποιεί τον εκτοπισμό των πολιτών από τη Γάζα ως όπλο για να κλιμακώσει τη συλλογική τιμωρία κατά των αμάχων. Ομάδες ανθρωπιστικής βοήθειας καλούν για άμεση πάυση του πολέμου στη Γάζα, για τον εμβολιασμό κατά της πολιομελίτιδας, για να αποφευθεί ξέσπασμα εξάπλωσης αυτής της νόσου. Ο Ζωζέπ Μπορέλ θα παρουσιάσει πρόταση κυρώσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατά μελών της Ισραηλινής κυβέρνησης. Κοινή δήλωση ΗΠΑ, Αιγύπτου, Κατάρ. Οι διαπραγματεύσεις για κατάπαυση του πυρός και την απελευθέρωση των ομήρων ήταν πολύ θετικές. Η εφημερίδα Γεντιόθ Αγρονόθ, η οποία βασίζεται σε Ισραηλινό αξιωματούχο. Η Σύνοδος Κορυφής δεν έλυσε κανένα από τα βασικά ζητήματα. Υπάρχει μια απάτη κατά του Ισραηλινού κοινού και των οικογενειών των κρατουμένων που κρατούνται από τη Χαμάς. Άλλα λέει το γραφείο του Πρωθυπουργού, του Νετανιάχου. Άλλα λένε οι 3 Αίγυπτος, Κατάρ και ΗΠΑ. Άλλα λέει τώρα, σύμφωνα με την Ισραηλινή εφημερίδα, ανώτερος Ισραηλινός αξιωματούχος. Μεγάλες διαδηλώσεις έγιναν στο Τελ Αβίβ, είπαμε. Ο εκπρόσωπος της Χαμάς, ονόματι Τζιχάντ Ταξά, σε συνέντευξη που έδωσε στο Αλ Τζαζίρα. Η κατοχή δεν θα οδηγήσει, κατοχή λένε το Ισραηλινό κράτος. Η κατοχή δεν θα οδηγήσει σε μια πολιτική περιορισμού της αντίστασης στη Δυτική Όχθη και δεν θα μπορέσει να λυγίσει το λαό μας. Οι εξτρεμιστικές ενέργειες της Ισραηλινής κυβέρνησης έχουν ξεπεράσει το ολοκαύτωμα και έχουν φτάσει στο επίπεδο της γενοκτονίας. Οι κατακτητές δεν κατάφεραν να πετύχουν τους στόχους τους στη Γάζα και στη Δυτική Όχθη. Οι κατακτητές απέτυχαν να καταστήλουν την αυξανόμενη αντίσταση στη Δυτική Όχθη. Επιδιώκουμε να βάλουμε τέλος στην επιθετικότητα στη Γάζα και θέλουμε να δημιουργηθούν αποτελεσματικοί μηχανισμοί για να πετύχουμε αυτό που είχε προηγουμένως συμφωνηθεί, η πρόταση, τελική πρόταση, τέλη Μαΐου, αλλά στην τελική πρόταση της Δευτέρας Ιουλίου την είχε αποδεχθεί η Χαμάς. Ο Νετανιάχου προσπαθεί να διαταράξει να εκτροχιάσει τις διαπραγματεύσεις θέτοντας συνεχώς νέους όρους.
απορρίπτουμε οποιαδήποτε παρουσία κατακτητών στο διάδρομο Νετζαρίμ, είναι αυτός που κόβει τη Γάζα στη μέση, στο διάδρομο της Φιλαδέλφειας, ο διάδρομος που κόβει την επαφή της Γάζας με την Αίγυπτο, και το σημείο ελέγχου της Ράφα, η συνοριακή πύλη. Λοιπόν, αυτά είχαμε για τα του Ισραήλ, Ιράν, Χεσμολάχ και κάτω με τους Ανσαρουλάχ και το Ιράκ. Φαίνεται μια ύφεση, ελπίζω να μην οφείλεται στο Σαββατοκύριακο, έτσι. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο δεύτερο θέμα και αναφέρομαι στα ελλαδίτικα ζητήματα. Λοιπόν, η επιτυχής πορεία μιας χώρας εξαρτάται από δύο βασικούς παράγοντες. Και άλλοι υπάρχουν, αλλά λέμε τους δύο βασικούς. Ο ένας είναι η κυβέρνηση που χαράσει και ασκεί πολιτική, και ο δεύτερος είναι η αποτελεσματικότητα του κράτους, του κρατικού μηχανισμού. Ενώ η Ιταλία είχε σοβαρά προβλήματα με το μεταναστευτικό, σοβαρότατα, μπορώ να πω ότι σε ορισμένες περιπτώσεις μπορεί να ήταν και εξίσου σοβαρά με αυτά που αντιμετωπίζει η χώρα μας. Μην βλέπετε που δεν λένε πόσο σοβαρά είναι. Αυτά θα τα ακούσουμε μετά από χρόνια και θα ζήσουμε αυτά που ζει η Βρετανία. Ελπίζω να μην επαληθευτώ και να μου λέτε, ρε Καλεντερίδη, τι μας έλεγες τότε, όλα πήγαν καλά. Μακάρι θα σκύψει το κεφάλι και θα πω, παιδιά, λάθος εκτιμήσεις. Και να δείτε τι γίνεται στη Σουηδία. Διαβάστε ένα άρθρο της κυρίας Μπίφη, η οποία στηρίζεται βασικά σε δημοσιεύματα από τη Σουηδία, να δείτε τι γίνεται στη Σουηδία. Ότι τεινάχτηκε στον αέρα η πολιτική η μεταναστευτική λόγω της δράσης των συμμοριών. Μα οι συμμορίες δεν έπεσαν από τον ουρανό. Δημιουργήθηκαν, εκολάφθηκαν από αυτή την πολιτική την προηγούμενη. Και τώρα να δείτε τι γίνεται εκεί. Εν πάση περιπτώσει, διαβάστε στο Liberal, το έχουμε αναδημοσιεύσει και στο Infognomon πολιτικά, στην ιστοσελίδα μας. Διαβάστε να δείτε τι γίνεται. Να δούμε τώρα η Ιταλία. Ήρθε η Μελώνη και προσέξτε, δεν κάνουμε προσωπολατρία κανενός σε αυτό το κανάλι, σε αυτή την εκπομπή. Γεγονότα παρουσιάζουμε. Ήρθε η Μελώνη, εφάρμοσε μια πολιτική, πήγε, από πού προέρχεται το πρόβλημα, προέρχεται από τη Λιβύη και από την Τινησία. Πήγε εκεί. Λεφτά, είπαμε, μαστίγιο και καρότο, έτσι. Και μαστίγιο και καρότο. Τους έδωσε καρότο και το μαστίγιο είναι από πάνω. Αλλά δείτε τι αποτελέσματα. Και από το Βαλκανικό διάδρομο, γιατί πέρανε και από τη Σλοβενία πήγαινε ο κόσμος, και από εκεί. Να δείτε τι αποτελέσματα έχουν αυτοί και τι αποτελέσματα έχουμε εμείς. Τους πρώτους 6 μήνες του 2024 οι αφήξεις μεταναστών στην Ιταλία μειώθηκαν κατά 62% σε σχέση με το 2023, την αντίστοιχη περίοδο. Σύμφωνα με στοιχεία που έκανε γνωστά το Υπουργείο Εσωτερικών της Ρώμης. Παράλληλα και στη λεγόμενη Βαλκανική Οδό η μείωση είναι της τάξης του 75%, μεγαλύτερη δηλαδή. Το ίδιο χρονικό διάστημα από τον Ιανουάριο μέχρι τέλος Ιουνίου, σε σύγκριση με πέρσι, αυξήθηκαν και οι επαναπατρισμοί. Δηλαδή και μείωσαν σε επίπεδο ρεκόρ της παράνομης εισόδους και αύξησαν τους επαναπατρισμούς. Επίσης, προσέξτε άλλα στοιχεία. Τους πρώτους 6 μήνες του 2024 απετράπη η αναχώρηση 60.000 μεταναστών από τη Λιβύη και την Τινησία που είχαν προορισμό τις ακτές της Καλαβρίας, της Σικελίας και της Απουλίας. Δηλαδή εδώ φαίνεται ότι υπάρχει ένα σχέδιο το οποίο το έβαλαν κάτω κάποιοι, οι πολιτικοί και οι επιτελείς, και είπαν, παιδιά, έτσι θα αποτρέψουμε, και να τα αποτελέσματα. Και δεν είναι μόνο αυτό, προσέξτε τι άλλο λένε. Ότι είχαμε και συλλήψεις διακινητών. Τους κοπανίσαμε. Άλλη μία. Υπάρχουν ενστάσεις από τις ΜΚΟ ότι αυτό που γίνεται στην Λιβύη και στην Τινησία, που πιάνουν τους μετανάστες και τους έχουν σε κλειστά κέντρα, ότι αυτό αντίκειται με το διεθνές δίκαιο, αλλά δεν λέμε αυτό τώρα. Τώρα, στην ίδια περίοδο, στην Ισπανία, οι αφήξεις μεταναστών αυξήθηκαν κατά 153% σε σχέση με το 2023, στην Ελλάδα 57%, που είναι ευχαριστημένος ο κ. Μητσοτάκης. Καλά, δεν έχουν ντροπή πάνω τους καθόλου, Δηλαδή λένε ψέματα μπροστά στα μάτια μας.
Ο Ιταλός Υπουργός Εσωτερικών Ματέο Πιαντεντόζι δήλωσε ότι το πρώτο εξάμηνο συνελήφθησαν στην Ιταλία 118 διακινητές. Η αύξηση των συλλήψεων είναι 10%. Όλο θετικά αποτελέσματα μιας πολιτικής, έτσι. Και λένε τώρα ότι ετοιμάζονται να δούνε αν θα δουλέψουν και αυτά τα κέντρα στην Αλβανία, ετοιμάζονται να τα δουλέψουν τώρα, για τα οποία υπάρχουν ενστάσεις. Κρατήστε το αυτό και κοιτάξτε τι γίνεται στην Ελλάδα και τι μπορεί να γίνει τα επόμενα χρόνια με αυτή την πολιτική, όσο η Ελλάδα δεν καταγγέλει την Τουρκία ως κράτος διακινητή, αφού δεν σταματάει. Η Ιταλία πήγε και βρήκε λύση και σας την παρουσίασα. Η Ελλάδα γιατί δεν μπορεί να βρει λύση? Επειδή είναι δύστροπη η Τουρκία, καταγγείλε την. Γιατί δεν την καταγγέλλετε και τη χαϊδεύετε? Θα δείτε τώρα το επόμενο θέμα. Εδώ λοιπόν θα μου επιτρέψετε να σας διαβάσω ένα άρθρο του κυρίου Ροζάκη για να δούμε πού πηγαίνουμε. Εγώ αλήθεια σας λέω, δηλαδή πραγματικά δεν μπορώ να πιστέψω ότι υπάρχουν άνθρωποι που άσκησαν πολιτική. Ο κύριος Ροζάκης ήταν αναπληρωτής υπουργός εσωτερικών νομίζω, που άσκησαν πολιτική, που ασχολούνται με τα θέματα τα ελληνοτουρκικά 30 χρόνια, ότι γράφουν τέτοια πράγματα που θα δείτε παρακάτω. Κάτι συμβαίνει εδώ. Δεν ξέρω τώρα τι να πω. Κάτι συμβαίνει. Δεν τον ενημερώνουν τον άνθρωπο. Αλλά εδώ δεν έχει να κάνει μόνο, δεν είναι θέμα ενημέρωσης. Δεν ξέρει την Τουρκία. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Πραγματικά με καλή διάθεση διαβάζω το άρθρο. Δεν έχω τίποτα με κανέναν. Απολύτως, ούτε αυτός λέγεται Ροζάκης, είτε λέγεται Ελιαμέπ, τίποτα. Πράξεις κρίνουμε. Δεν μιλάμε για πρόσωπα τώρα. Μπορεί στην κοινωνική του ζωή αυτοί οι άνθρωποι να είναι πολύ ωραίοι, μάγκες με την οικογένειά τους, τους φίλους, τις φίλες τους. Δεν λέμε αυτό. Καθαρά πολιτικά μιλάμε. Πάμε να δούμε τώρα. Νέα εποχή στα ελληνοτουρκικά, ερωτηματικό. Τι νέα εποχή, προς το καλύτερο ή στο χειρότερο? Δεν μας λέει. Πάνε τώρα περίπου 2 χρόνια που οι ελληνοτουρκικές σχέσεις βρίσκονται σε κατάσταση ηρεμίας. Ούτε υπερπτήσεις στο Αιγαίο και κατά μείζωνα λόγο ούτε πτήσεις πάνω από το ελληνικό έδαφος. Βέβαια, καταρχάς εδώ πρέπει να αναρωτηθούμε. Η Τουρκία είχε ένα σχέδιο και έκανε εκείνες τις πτήσεις. Έχει αναθεωρήσει το σχέδιό της ή βρήκε άλλο τρόπο ή της υποσχέθηκαν ότι με άλλο τρόπο θα ικανοποιήσει αυτά που θέλει και σταμάτησε τις πτήσεις? Υπάρχει φυσικά και το θέμα των F-16, τους είπαν οι Αμερικανοί. Υπάρχει ένα έγγραφο στο Κογκρέσο που λέει ότι εάν συνεχιστούν οι πτήσεις δεν παίρνει τις F-16. Αυτό το έγγραφο απαγορεύεται να βγει από εκεί, μόνο το βλέπουν, είναι εισαπλούν, έχει εκδοθεί, απόρριτο, άκρος απόρριτο, έτσι λένε, τέλος πάντων. Βέβαια η Τουρκία εξακολουθεί να παραβιάζει τη διακήρυξη των Αθηνών με μικρές, καμιά φορά ανεπαίσθητες ενέργειες, όπως το επεισόδιο στην Κάσο. Προσέξτε, ανεπαίσθητη ενέργεια το επεισόδιο στην Κάσο, για το οποίο κατηγορήθηκε από πολλές πλευρές η ελληνική κυβέρνηση και ιδιαίτερα ο Υπουργός Εξωτερικών για μυοδοσία. Το γεγονός ότι η Ιταλική εταιρεία, η οποία είχε στην ιδιοκτησία της το ερευνητικό σκάφος, δήλωσε ότι οι έρευνες που διεξήγαγε το σκάφος ολοκληρώθηκαν, έρχεται να επιβεβαιώσει την ανάλογη δήλωση του κυρίου Γεραπετρίτη ότι πράγματι έτσι έχει η κατάσταση και ότι όλες οι συνωμοτικές κατηγορίες δεν ευσταθούν. Προσέξτε, συνωμοτικές, ακούστε εδώ, γεγονότα, όχι κρίσεις. Η Ελλάδα αποφασίζει να στείλει μόνο ένα μίλι, νομίζω, έξω από τα 6 χωρικά ύδατα. Δεν είναι ιταλικό το σκάφος, τι σημασία έχει άμα είναι ιταλικό? Να βλώθηκε νομίζω από τον ΑΔΜΙΕ για αυτό το καλώδιο που θα συνδέσει, αν γίνει, την Κύπρο με την Ελλάδα, ηλεκτρική διασύνδεση. Μόλις πάει να βγει λοιπόν, προσέξτε, σε περιοχή έξω από τα χωρικά ύδατα, από τα 6 μίλια, σε περιοχή οριοθετημένη νομίμως μεταξύ Ελλάδας και Αιγύπτου. Εκτός αυτού, ο ίδιος ο καθηγητής κατηγόρησε τον Γεραπετρίτη και τώρα τον ξεπλένει. Εδώ είναι χαρακτηρισμός δικός μου, τον παίρνω πάνω μου, ότι εκεί δεν έχει η Τουρκία δικαίωμα να απαγορεύσει τις διαδικασίες που σχετίζονται με πόντιση καλωδίου,
Διότι όπως λέει και το διεθνές και το εθνικό δίκαιο, αυτό είναι ελεύθερο. Δεν έχει να κάνει με την υφαλοκρηπίδα και με την ΑΟΣ. Άρα η Τουρκία εκεί έστειλε 5 πλοία, παρακαλώ, πολεμικά, τα οποία έκατσαν και έκαναν φραγμό στα χωρικά ύδατα και είπε δεν περνάς. Ενώ είχαμε κάθε δικαίωμα να εκδώσουμε ναύτεξ εμείς εκεί, διότι αυτό το δικαίωμα το έχει ο σταθμός του Ηρακλείου για αυτή την περιοχή. Με βάση το FIR βγαίνουν οι ναύτεξ. Η Τουρκία, και δεύτερον, είναι οριοθετημένη. Και τρίτον, και να ίσχυαν αυτά που λέει η Τουρκία ότι εκεί είναι τουρκολιβικό μνημόνιο, δεν έχει δικαίωμα να το. Δηλαδή από παντού βάζει η κίνηση της Τουρκίας. Πάμε λοιπόν εκεί και αυτήν την ονομάζει ανεπαίσθητη. Δηλαδή τι άλλο έπρεπε να κάνει, έπρεπε να μας βυθίσει. Είναι ανεπαίσθητη η ευθεία δια της επίκλησης της ισχύως των όπλων. Χρήσης όπλων, γιατί τα έστειλε εκεί. Αμφισβήτηση κυριαρχικών δικαιωμάτων και παραβίαση όλων αυτών που είπα. Είναι ανεπαίσθητη αυτή η ενέργεια. Πάμε τώρα στο άλλο. Λέει ολοκλήρωσε. Γιατί το ζήτημα είναι αν ολοκλήρωσε ή όχι. Το πώς ολοκλήρωσε. Γιατί εξέδωσε στις 11 και 20 το βράδυ δικιά της ναύτεξ η Τουρκία. Γιατί δεν εκδώσαμε άμεσα εμείς αντιναύτεξ. Και γιατί μας ευχαρίστησε το Τουρκικό Υπουργείο Άμυνας για τη συνεργασία Ελλάδα και Τουρκία. Αυτά είναι το ζήτημα. Ποια συνωμοσιολογία δηλαδή. Ακούστε, αυτή η ιστορία είναι ανέντιμη πολιτικά. Δηλαδή να προσπαθείς με χαρακτηρισμούς να αποφύγεις την κριτική. Συγγνώμη, η κριτική, άσκηση κριτικής είναι δημοκρατικό δικαίωμα των Ελλήνων, είτε των δημοσιολογούντων είτε και των απλών πολιτών. Αυτό η πρακτική είναι βαθύτατα ανέντιμη, να χαρακτηρίζει τους άλλους ψεκασμένους, συνωμοσιολόγους κτλ. Και έτσι εκ των πραγμάτων κάνεις λογοκρισία. Αν φοβάσαι να σε κατηγορήσουν τα μέσα της καθεστικίας τάξης ότι είσαι συνωμοσιολόγος, εκ των πραγμάτων λες κάτσε να μην το πω αυτό, μην με πουν έτσι. Αυτά δεν επιτρέπονται σε ένα καθηγητή πανεπιστημίου που δίδασκε στα παιδιά μας ήθος. Εντάξει. Πέραν της πολιτικής ατιμίας. Είναι πολιτική ατιμία αυτό. Ποια συνωμοσιολογία. Πήγαν 5 τουρκικά καράβια εκεί. Πήγαν. Έμειναν μέχρι το τέλος εκεί. Έμειναν. Πότε έφυγαν. Όταν η Τουρκία εξέδωσε ναύτεξ και ζητήσαμε εμείς να εκδώσει ναύτεξ. Και εξέδωσε ναύτεξ, δεν εκδώσαμε αντιναύτεξ και όταν έγιναν τα πράγματα κατά πώς ζήτησε η Άγκυρα, έφυγαν τα 5. Είναι ανεπαίσθητο αυτό. Και μήπως δημιουργεί και τελεσμένο ή δεδικασμένο τέλος πάντων. Συγγνώμη δηλαδή. Πάμε παρακάτω. Και βέβαια η τουρκική δυσφορία είναι αναιτιολόγητη για το θέμα της Κάσου, καθώς το τουρκολιβικό μνημόνιο δεν αναγνωρίζεται από την Ελλάδα, αλλά και αν αναγνωριζόταν, θαλάσσιες έρευνες για την πόντιση καλωδίων και αγωγών είναι ελεύθερες, καθώς σύμφωνα με τη σύμβαση του ΟΕΕ για το δίκαιο της θάλασσας, που έχει αποκτήσει εθιμικό χαρακτήρα στις ουσιαστικές της διατάξεις, η πόντιση υποβρυχίων καλωδίων και αγωγών αποτελεί ελευθερία των θαλασσών, μη υπαγόμενες στον έλεγχο και τη δικαιοδοσία του κράτους και της υφαλοκρηπίδας. Συγγνώμη δηλαδή, αυτό ο ίδιος αναιρεί τον εαυτό του, λέει ήταν ανεπαίσθητη, πώς την είπαμε. Ναι, ανεπαίσθητη της Κάσου. Λέει τώρα, παράλληλα για να μείνουμε μόνο στα πρόσφατα, η απαγόρευση να λειτουργήσει τον 15 Αύγουστο η Παναγία Σουμελά αποτελεί μια δυσεξήγητη απόφαση, δεν τον ενημερώνουν τον άνθρωπο, που σε αντίθεση με τα προηγούμενα χρόνια καταδεικνύει μια στροφή της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής επιταχύρω, που αν δεν οφείλεται στη δυσφορία που προκάλεσε το επεισόδιο ανοιχτά της Κάσου, κανείς άλλος λόγος δεν μπορεί να υπάρχει. Προσέξτε εδώ. 15 Αυγούστου είναι η άλωση της Τραπεζούντας, η οποία δεν έγινε με πόλεμο. Ο τελευταίος αυτοκράτορας της αυτοκρατορίας της Τραπεζούντας, ο Δαβίδ ο Μεγαλοκομνηνός, υπέγραψε την παράδοση της πόλης υπό τον όρο να μην καταστραφεί η πόλη και δόθηκαν σε αυτόν κάποια προνόμια. Μετά φυσικά
Ο Αμιρούτζης τον κάρφωσε γιατί ήθελε να απελευθερώσει, τον κάρφωσε και τον Δαβίδ και τον αποκεφάλισε αυτόν και όλα τα μέλη της οικογένειάς του, ο Μωάμεθ. Λένε λοιπόν οι Τούρκοι, το να δίνεις στους Έλληνες, στους Πόντιους, Έλληνες Πόντιους, την άδεια να κάνει 15 Αυγούστου λειτουργία στην Παναγία Σουμελά, ακυρώνεις, είναι σαν να ακυρώνεις την απελευθέρωση σε εισαγωγικά της τραπεζούντας. Θα τρίζουν τα κόκαλα του Μωάμεθ. Πέρυσι λοιπόν βγήκαν αρκετοί και είπαν αυτό και άσκησαν κριτική στον Ερντογάν. Φέτος δεκαπλάσιοι βγήκαν και άσκησαν κριτική και γι' αυτό ο Ερντογάν τι δυσεξήγητη μου λέτε τώρα. Συγγνώμη, εκεί στο Υπουργείο Εξωτερικών δεν τον ενημερώνετε τον άνθρωπο, τον αφήνετε να εκδίδεται έτσι. Και με τρομάζω, γιατί αν λέει πράγματα σε ένα άρθρο που εκτίθεται δημοσίως, πόσα κενά έχει για γνώσεις για το τι είναι η Τουρκία και πώς συμπεριφέρεται. Αυτός ο άνθρωπος χαράσει πολιτική για την Ελλάδα. Πραγματικά δηλαδή. Πάμε. Είπε λοιπόν μετά αυτά που σας είπα για την ελευθερία των θαλασσών και λέει: αυτή η δυσφορία της Τουρκίας για την Κάσο φανερώνει όλες τις δυσκολίες συνεννόησης μαζί της. Η γειτονική μας χώρα δεν δείχνει έτοιμη να κάνει το μεγάλο βήμα για την επίλυση των προβλημάτων και θεωρεί ότι όποια νόμιμη ενέργεια της Ελλάδας στο Αιγαίο πρέπει να περνάει από την έγκρισή της ή τουλάχιστον να κοινοποιείται σε αυτήν προτού πραγματοποιηθεί. Αυτά το έβγαλε το Φασούλη από το στόμα τώρα. Μας ζήτησε ό,τι κάνετε στο Αιγαίο θα με ρωτάτε. Θα με ενημερώνετε. Το ίδιο συνέβη και με το θαλάσσιο πάρκο που σχεδίασε η Ελλάδα και που προκάλεσε θύελλα αντιδράσεων στην άλλη πλευρά της θάλασσας που βρέχει τα παράλια μας. Άλλη, να μην πω τώρα τι, ποια άλλη πλευρά της θάλασσας που βρέχει τη θάλασσά μας. Δεν υπάρχει άλλη πλευρά. Υπάρχει το Αιγαίο με τα ελληνικά νησιά και τα τουρκικά παράλια. Ποια άλλη πλευρά. Διότι αυτό που λένε η από εδώ πλευρά και η από εκεί πλευρά και στη μέση του Αιγαίου να το μοιράσουμε. Αυτό συνεπαγωγικά οδηγείται εκεί η κοινή γνώμη με τέτοιες μη πω τι αναφορές. Και τώρα στη συνέχεια λέει διάφορα τα οποία πραγματικά δεν λέω υπερβολές, ειλικρινά τρομάζω. Λέω Χριστέ μου, είναι δυνατόν να υπάρχει τέτοια άγνοια του τι σημαίνει Τουρκία. Λέει συνυποσχετικό. Ποιος είναι υποσχετικό? Ποιος είναι υποσχετικό θα σου υπογράψει η Τουρκία? Εδώ δεν μπορεί το κράτος που λέγεται Ελλάδα και η κυβέρνηση, η ελληνική κυβέρνηση, να πείσει την Αλβανία να υπογράψει συνυποσχετικό σε ένα απείρως ευκολότερο ζήτημα. Θα πείσεις την Τουρκία που διεκδικεί φόρα παρτίδα νησιά, που σου έχει πετάξει μπροστά στα μάτια σου τη γαλάζια πατρίδα. Δεν έχεις πει τίποτα, δεν λες τίποτα για αυτήν και λες είναι υποσχετικό. Ακούστε εδώ. Σας το έχω ξαναπεί και χθες. Και η Ελλάδα και η κοινωνία μας και το σύστημα όλο είναι σε ελεύθερη πτώση. Όταν διαβάζω αυτά πραγματικά τρομάζω. Τρομάζω που πάει αυτή η χώρα πραγματικά. Και δεν κάνω τον ξερόλα. Τίποτα. Ένας απλός άνθρωπος είμαι που διαβάζω και ενημερώνομαι. Τίποτα άλλο πραγματικά. Και δεν επικαλούμε τίποτα. Μόνο γνώση που θεωρώ ότι την απόκτησα και την αποκομίζω κάθε μέρα με σκληρή δουλειά. Πώς είναι δυνατόν να λένε αυτά τα πράγματα? Έπρεπε να σου το διαβάσω όλο, να δείτε πόσα στοιχεία τα τεινάζει στον αέρα ο απλός νους. Αλλά και δεν θέλω τώρα να φάμε το χρόνο, ούτε και να στεναχωρηθούμε κι άλλο. Τα βασικά σας τα είπα. Και να μην νομίζω ότι λέμε λόγια του αέρα, πάμε τώρα στο καλώδιο. Αυτή η ηλεκτρική διασύνδεση είναι τεράστια σημασία και για την Κύπρο και για την Ελλάδα. Σας πληροφορώ, είναι έτοιμη να την ακτήσει στον αέρα, επειδή η Τουρκία κάνει αυτές τις ανεπαίσθητες κινήσεις που μας είπε ο Ροζάκης. Αφήστε μας τώρα πια, πραγματικά παίζετε με τη λογική μας, καλοκαιριάτικα. Παίζετε με τη λογική μας, πάει να την ακτήσει στον αέρα το τέτοιο αυτό. Ακριβώς λόγω του ότι η Τουρκία είπε δεν θα το κάνετε ή θα το κάνετε όπως θέλω εγώ. Θα ζητήσετε την άδειά μου, θα σας βάλω υπογραφή και έτσι θα έχω κατοχυρώσει ότι σε αυτή τη θάλασσα κάνω εγώ κουμάντο. Τι μου λέτε τώρα?
Λοιπόν, η Κύπρος προχωρεί σε ένα φιλόδοξο σχέδιο και στόχο που θα την αφαιρέσει από την ενεργειακή απομόνωση και θα την εντάξει στο ενιαίο ενεργειακό σύστημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αναφερόμαστε στην ηλεκτρική διασύνδεσή της με την Ελλάδα, η οποία θα έχει μεγάλα ωφέλη για τους καταναλωτές και τους παραγωγούς ενέργειας στην Κύπρο, κυρίως στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Ωστόσο, επειδή το καλώδιο θα περάσει από τον θαλάσσιο χώρο της Κρήτης, στο τραπέζι του προβληματισμού τίθεται το ερώτημα πώς θα αντιδράσει για αυτό το εγχείρημα η Τουρκία. Με αφορμή μάλιστα την πρόσφατη τουρκική προσπάθεια παρεμπόδισης του πλοίου που έκανε έρευνες μεταξύ Κάσου και Καρπάθου, αυξήθηκαν οι φωνές που ζητούν να ξεκαθαρίσει το γεωπολιτικό ρίσκο, δηλαδή ποιος θα απομειστεί τα έξοδα εάν υπάρξει εμπλοκή στις εργασίες λόγω Τουρκίας για ένα τόσο σημαντικό έργο όπως η ηλεκτρική διασύνδεση. Υπόψη σε αυτό εμπλέκεται και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και εμείς, αντί ελήψη χρόνου, μας λέει εδώ η Ιωσήφ από την Κύπρο, το φιλελεύθερο, ελήψη χρόνου απαιτείται άμεσα να αναλυθούν πρωτοβουλίες από την κυβέρνηση της Λευκωσίας σε συνεργασία με την Ελλάδα προς τις Βρυξέλλες, την Ουάσιγκτον και τη Νέα Υόρκη για να παρέμβουν αν και εφόσον χρειαστεί. Φυσικά καλύτερα θα ήταν να προειδοποιηθεί από τώρα η Τουρκία για να αποφύγει την όποια πρόκληση. Αν η κυβέρνηση αισθάνεται ότι το θέμα είναι δύσκολο, μπορεί ο πρόεδρος Χριστοδουλίδης να συγκαλέσει το Εθνικό Συμβούλιο στη Λευκωσία και να θέσει όλα τα στοιχεία ενώπιον των κομμάτων για να πάρθει συλλογική απόφαση για το γεωπολιτικό ρίσκο. Αυτό λοιπόν, προσέξτε, ο ίδιος αναιρεί τον εαυτό του. Λέει η ελευθερία των θαλασσών. Δεν μπορεί η Τουρκία να το κάνει. Η Τουρκία το κάνει. Πάει να εμποδίσει ένα έργο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, χρηματοδοτούμενο και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, και το θεωρεί ο ίδιος ότι είναι ανεπαίσθητη, λέει, αυτό που έκανε η Τουρκία. 5 πλοία για ένα πλοιάριο που θα έκανε έρευνες πόντισης καλωδίου, που δεν έχει και στρατιωτικό ενδιαφέρον. Είναι ανεπαίσθητο. Βγάλτε τα συμπεράσματά σας. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στην Κύπρο. Μας το ενημέρωσε ο Χριστοδουλίδης ότι στις 13 Αυγούστου, προχτές δηλαδή, θα γινόταν τριμερής. Τατάρ, Χριστοδουλίδη, Τατάρ και Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ. Ή τέλος πάντων κάποιου αντιπροσώπου. Πάντως τριμερή. Κυπριακής Δημοκρατίας, ψευδοκράτους και ΟΗΕ. Βγήκε ο Τατάρ και λέει: ποια τριμερή, εγώ δεν συμφώνησα, δεν συμφωνώ. Έρχονται τώρα λοιπόν και λένε ότι ο διεθνής παράγων, ΟΗΕ, οι Ηνωμένες Πολιτείες, Ευρωπαϊκή Ένωση, η Δύση δηλαδή, επειδή έχει κάνει ένα φιλόδοξο σχέδιο να επανεντάξει την Τουρκία, να τη στρέψει ξεκάθαρα προς τη Δύση και να σταματήσει να κάνει κακές παρέες, Ιράν, Ρωσία, Πεκίνο, τον Οργανισμό Συλλογικής της Σανγκάης, Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης και άλλες χώρες του Τρίτου Κόσμου ή του Παγκόσμιου Νότου που είναι αντιδυτικές, και θέλει, επειδή θεωρεί ότι το Κυπριακό είναι ένα ζήτημα που εντάσσεται σε αυτό, δηλαδή θέλουν να κάνουν τριμερή, να δρομολογηθεί μια επίλυση του Κυπριακού που μέσω αυτής της επίλυσης θα ξαναπάρουν την Τουρκία στη Δύση. Άλλοι εθεροβάμονες. Αλλά εν πάση περιπτώσει αυτή είναι και η ισχυρότερη από εμάς, τι να κάνουμε. Προσέξτε τώρα τι γίνεται. Το αρχικό πλαίσιο δράσης ήταν ή είναι μία συζήτηση σε πρώτη φάση να γίνει με άξονα δύο βασικά ζητήματα, αφού λένε ότι θα υποχρεώσουν την Άγκυρα να πείσουν τον Τατάρ. Ρε ο Τατάρ, όταν είναι να πάει στην τουαλέτα, είτε για το ψηλό είτε για το χοντρό, παίρνει το προεδρικό στην Τουρκία, λέει μπορώ να πάω. Τι μου λέτε τώρα, θα πείσει ο Ερντογάν? Ο Τατάρ μιλάει, αλλά η φωνή είναι του Ερντογάν και του Φιντάν. Τι λέτε τώρα? Λένε λοιπόν ότι θα προσπαθήσουν οι διεθνείς παράγοντες να πει την Τουρκία, να πείσουν τον Τατάρ να έρθει, και ότι αν γίνει η τριμερής, τι θα πούν. Το αρχικό πλαίσιο δράσης ήταν ή είναι μια συζήτηση σε πρώτη φάση με άξονα δύο βασικά ζητήματα. Τη διακυβέρνηση και την ασφάλεια. Η ασφάλεια αφορά δηλαδή στρατεύματα κατοχής και εγγυήσεις, και η διακυβέρνηση εναλλασσόμενη προεδρία και τέτοια.
Τα δύο ζητήματα τα οποία θα επανέλθουν από τη στιγμή κατά την οποία ήδη ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, όπως διαβεβαίωσε το Γενικό Γραμματέα και την Αθήνα, είπε: δεν έχω πρόβλημα να συζητήσω τη διακυβέρνηση αν ικανοποιηθώ από τα θέματα της ασφάλειας και των εγγύσεων. Μας είπαν αυτά. Τα υπόλοιπα 4 βασικά κεφάλαια του πλαισίου Γκουτέρες, είναι 6, να διέρθουν μέσα από τις συζητήσεις των διαπραγματευτικών ομάδων, οι οποίες δεν πρέπει να διαρκέσουν περισσότερο από μερικές εβδομάδες. Η νέα φόρμουλα την οποία εξετάζουν τα Ηνωμένα Έθνη, σε συνεργασία με ΗΠΑ και Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι όπως σε πρώτη φάση αποφευθούν τα ξεχωριστά δημοψηφίσματα. Την πάτησαν με το Ανάν. Σου λέει μην κάνετε από την αρχή δημοψηφίσματα. Με λίγα λόγια, η κυρίαρχη αντίληψη που επικρατεί είναι ότι δεν θα πρέπει να τεθεί ενώπιον των δύο κοινοτήτων από την πρώτη στιγμή η συνολική λύση, όπως αυτό έγινε με το σχέδιο Ανάν, ή όπως σχεδιάζεται να γίνει μεταγενέστερα αν υπήρχε συμφωνία το 2017. Ο χρόνος διαξαγωγής δημοψηφισμάτων θα εξαρτηθεί από την πρόοδο στην εφαρμογή των πρώτων συμφωνιών. Θέλουν να το πάνε φέτα-φέτα και μετά να φέρουν προτετελεσμένο τις κοινωνίες. Εν ολίγης τίθενται πρώτα τα δύο βασικά ζητήματα, ασφάλεια και διακυβέρνηση, και τα υπόλοιπα εντός όχι ενός παρατεταμένου χρονοδιαγράμματος. Και όλα αυτά εντάσσονται στην επαναφορά της Τουρκίας σε συνεργασία με τους σωστούς συμμάχους και όχι με τις κακές παρέες. Τώρα, σε αυτό το πλαίσιο εντάσσεται και το ναι που είπε η Κύπρος και λέει είναι υψηλή πολιτική, λέει αυτό. Στρατηγική πολιτική, είπε ο Λετιμιώτης, εκπρόσωπος κάτω στην Κύπρο, να πούμε ναι για το Φιντάν, να παραστεί στο γεύμα. Δηλαδή στο ευρύτερο πλαίσιο να φέρουμε την Τουρκία πιο κοντά και να ανοίξουμε και το δρόμο ξανά, τον ευρωτουρκικό δρόμο, τον δρόμο της Τουρκίας προς την Ευρώπη. Γι' αυτό και τα δισεκατομμύρια που μας είπε χθες ο Γιαννάκης ο Μύρος στη χθεσινή εκπομπή, για να ξέρουμε τι λέμε και πώς. Και επειδή την ίδια στιγμή η Τουρκία κάνει αυτά που κάνει, να δούμε και το σχέδιο να θέσει υπό τον ασφικτικό έλεγχο την τουρκοποίηση των κατεχομένων ο Ερντογάν. Είναι ένα σχέδιο που έχει 9 πυλώνες συν 2. Εντάχει τους πυλώνες έναν με μια μικρή αναφορά, με βάση άρθρο του Κώστα Βενιζέλου στον Φιλελεύθερο. Πρώτον, συνεχίζεται και εντείνεται ιδιαίτερα την τελευταία περίοδο η προσπάθεια πολιτικής αναβάθμισης της αποσχιστικής οντότητας. Αξιοποιεί την επιρροή που ασκεί η Τουρκία στον Κάφκασο, στην Αφρική και στην Κεντρική Ασία και πάει για πολιτική αναβάθμιση. Άρα οι άλλοι λένε ελάτε να κάνουμε συμφωνία. Καλά. Δεύτερο, σημαντικό, είναι η εδραίωση του ελέγχου του νησιού σε όλα τα επίπεδα. Να ελέγχει το νησί, προσέξτε, ανεξαρτήτως συμφωνίας. Δηλαδή προϋπόθεση για να υπογράψει συμφωνία για την επίλυση του Κυπριακού είναι να έχει τον απόλυτο έλεγχο του νησιού. Τρίτον, τον απόλυτο έλεγχο της τουρκοκυπριακής κοινότητας μέσα από διάφορους τρόπους. Τέταρτος πυλώνας, να δίνουν υπηκοότητες σε Τούρκους υπηκόους από την Τουρκία, ούτως ώστε οι έπικοι, οι εκ Τουρκίας πολίτες του ψευδοκράτους, που ελέγχονται απολύτως από την Άγκυρα, να είναι αυτοί που θα καθορίζουν τα πάντα, να σβήσουν τους Τουρκοκύπριους δηλαδή. Πέμπτο, έχουν τη χρηματοδότηση της τουρκοκυπριακής οικονομίας. Όλοι οι δημόσιοι υπάλληλοι πληρώνονται από την Άγκυρα. Με αυτόν τον τρόπο ελέγχουν το νησί. Έκτο, η Τουρκία έχει βασικά οικονομικά ωφέλη. Παρότι είναι μια οικονομική αιμορραγία, την ίδια στιγμή η Τουρκία έχει οικονομικά ωφέλη. Δηλαδή, βάζει χέρι η Τουρκία σε κρατικούς φορείς του ψευδοκράτους μέσω της υποθέμενης ιδιωτικοποίησης. Έβδομο, έχουν προσωπικό όφελος επιχειρηματίες του κύκλου του Ερντογάν που παίρνουν έργα από τα κατεχόμενα. Ξέρετε με ποιο τρόπο. Όγδοο, τα κατεχόμενα είναι πλυντήριο όχι μόνο για το τουρκικό μαύρο χρήμα, εσχάτως δε για το ρωσικό και το ουκρανικό μετά τον πόλεμο. Ένατο, μόνιμος στρατηγικός στόχος είναι η διάβρωση της τουρκοκυπριακής κοινότητας. Αυτό γίνεται με την Ισλαμοποίηση των κατεχομένων
και διαμόρφωση συνθηκών για μια πιο συντηρητική και θρησκευόμενη κοινωνία. Γιατί οι Τουρκοκύπροι δεν ήταν αυτό που θέλει ο Ερντογάν. Και υπάρχουν οι άλλοι συν δύο πυλώνες. Ο ένας είναι η στρατιωτική παρουσία της Τουρκίας, όπου μέσα από το αεροδρόμιο του Λευκονίκου, όπου έχει μόνιμη παρουσία των μη αποδρομένων αεροσκαφών για την επιτήρηση Μεσογείου, μέσω ναυτικής βάσης στο Μπογάζι και μέσω 2 σταθμών ελέγχου της θαλάσσιας κυκλοφορίας, η Τουρκία μέσω των κατεχομένων προσπαθεί να ασκήσει την επιρροή, να έχει εποπτικό έλεγχο στην Ανατολική Μεσόγειο και όχι μόνο. Και φυσικά και το θέμα της ΑΟΣ. Εντάξει, άρα στρατιωτική παρουσία και ΑΟΣ, τα παιχνίδια που κάνει η Τουρκία με την ΑΟΣ. Αυτά πάμε να δούμε τώρα λίγο την Τουρκία. Η ανεπαίσθητη αυτή πρόκληση της Τουρκίας στην Κάσο, προσέξτε με τι συνδέεται. Ο Ερντογάν έφερε στη Βουλή ένα νέο μνημόνιο που ψήφισε με τη Λιβύη. Αυτό το μνημόνιο είναι μνημόνιο στρατιωτικής συνεργασίας, μέσω του οποίου η Τουρκία εμβαθύνει και επεκτείνει τη στρατιωτική της παρουσία στη Λιβύη για τα επόμενα 3 χρόνια συν 1 χρόνο και μετά θα δούμε κάτι προβλέπεται. Προσέξτε τώρα. Ο Ερντογάν, σύμφωνα με λιβικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, υπέβαλε στην τουρκική εθνοσυνέλευση προς έγκριση το μνημόνιο που παρέχει στις τουρκικές δυνάμεις, ένοπλες δυνάμεις, εκτεταμένη επιχειρησιακή ελευθερία και νομική προστασία ενός αυτών που σταθμεύουν στη Λιβύη, εξασφαλίζοντας έτσι ευρείες εξουσίες για τις τουρκικές ένοπλες δυνάμεις που σταθμεύουν στη Λιβύη. Το μνημόνιο αυτό υπογράφηκε στις 1 Μαρτίου στην Ατάλια και τώρα έρχεται για επικύρωση. Τώρα, ακούστε εδώ τι γίνεται. Είναι πολύ σημαντικό το ζήτημα. Ο Ερντογάν πιθανόν να το κάνει τώρα, γιατί και η Βουλή που έχει έδρα την Ανατολική Λιβύη δεν αναγνωρίζει, έβαλε άλλο πρωθυπουργό. Δεν τον νοιάζουν αυτά τον Μπέιμπα. Όσο έχει την Τουρκία, το μεγάλο Νταβατζή, συγγνώμη για την έκφραση τώρα, είναι εκεί αυτός. Έρχεται λοιπόν η Τουρκία να κάνει αυτό και προσέξτε. Αυτήν τη στρατιωτική παρουσία η Τουρκία την υποστηρίζει με 2 τρόπους. Ένα είναι με καράβια που πηγαίνουν και είχαμε κάνει την ειρήνη εκεί πέρα, η Ευρωπαϊκή Ένωση, να επιβλέπουμε, γιατί απαγορεύεται να ενισχύεται στρατιωτικά η Λιβύη. Υπάρχει απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Η Τουρκία λοιπόν το παραβιάζει, είτε με καράβια που πηγαίνουν εκεί, είτε με αεροπλάνα τα οποία για ένα μεγάλο διάστημα πετούσαν πάνω από τον ελληνικό εναέριο χώρο. Ένας από αυτούς που διαμαρτυρήθηκαν δημοσίως ήμουν εγώ. Τέλος πάντων άρχισαν μετά να αλλάζουν και τώρα πηγαίνουν τα τουρκικά αεροπλάνα μέσω Βουλγαρίας, Σκοπίων, Αλβανίας, Ιταλίας, δηλαδή περνάνε από το FAR από εκεί, παρακάμπτουν την Ελλάδα και από εκεί πηγαίνουν στην Λιβύη. Ερωτώ εγώ, είναι πολύ δύσκολο να δει με κάποιο τρόπο η Ελλάδα ή κάποιος τι φορτώνουν αυτά τα αεροπλάνα, και αν φορτώνουν απαγορευμένα πράγματα, να γίνει μια καταγγελία στον ΟΗΕ και να διατάξει ο ΟΗΕ να κατέβει το αεροπλάνο στην Ιταλία για έλεγχο, διότι μεταφέρει, για παράδειγμα, αυτά που προβλέπουν την κάθοδο, το να κατεβάσει ένα αεροπλάνο, ό,τι είναι αυτά. Γιατί δεν το κάνει κανένας και αφήνεται την Τουρκία για να κάνει γύρω-γύρω, πάει να πει κάτι τρέχει. Και υπό ποια έννοια? Βουλγαρία, χώρα μέλος του ΝΑΤΟ, Σκόπια, χώρα μέλος του ΝΑΤΟ, Αλβανία, χώρα μέλος του ΝΑΤΟ, Ιταλία, χώρα μέλος του ΝΑΤΟ, γιατί τις δίνουν άδεια να πετάει από εκεί πάνω? Γιατί? Εντάξει, το έχει δει κανένα στο Υπουργείο Εξωτερικών ή φοβάστε να το κάνετε για να μην σας χαλάσει την βαθμολογία ο Ερντογάν? Λοιπόν, και επειδή αυτά σχετίζονται με το τουρκολιβικό μνημόνιο, η Τουρκία, το τουρκολιβικό μνημόνιο είναι ο θεμέλιος λίθος της γαλάζιας πατρίδας. Χωρίς αυτό η γαλάζια πατρίδα είναι ούτως ή άλλως ανυπόστατη, αλλά εάν περάσει αυτό στο πεδίο η Τουρκία και το επιβάλλει de facto, τότε πάνω εκεί έρχεται και κάθεται η γαλάζια πατρίδα. Διότι τι σημαίνει γαλάζια πατρίδα? Δεν δικαιούνται τα νησιά ΑΟΣ και η Υφαλοκρηπίδα, πέρα των 6 ναυτικών μιλίων. Αφού επιβάλλει στο πεδίο να μην έχει η Κύπρος, η Κρήτη, ΑΟΣ και η Υφαλοκρηπίδα, τι θα έχει? Θα έχουν
το αγαθονήσι ή η Νήσυρος? Δεν το καταλαβαίνετε αυτό? Ελάτε να δείτε τώρα τι κάνει στην Αφρική η Τουρκία. Ο τουρκικός επεκτατικός σχεδιασμός καλύπτει διάφορες περιοχές του πλανήτη. Μπορεί να επικεντρώνεται τα τελευταία χρόνια στην Αφρική, αλλά έχει ήδη διεισδύσει στα Βαλκάνια, στον Κάφκασο και στην Ασία. Αυτή η διείσδυση γίνεται με ενέργεια σε πολιτικό και στρατιωτικό επίπεδο. Παράλληλα, υπάρχουν και διάφορες άλλες κινήσεις ήπιας ισχύως, οικονομικές, εμπορικές, πολιτιστικές, οι οποίες βαθμιαίως προωθούν και επιβάλλουν την κυριαρχία της Άγκυρας στις χώρες στόχο. Στην Αφρική, ο μεγαλεπίβολος αυτός σχεδιασμός λειτουργεί σε διάφορα επίπεδα. Τις πολιτικές, διπλωματικές, στρατιωτικές συνεργασίες, όπως και τις οικονομικές και εμπορικές συναλλαγές, αλλά και τις τουρκικές σε εισαγωγικά φιλανθρωπίες. Στο πλαίσιο αυτό η Άγκυρα στέλνει και στρατιώτες, αλλά και μηχανικούς, επιστήμονες, ημάμιδες και εκπαιδευτικούς στις χώρες στόχους. Στο πλαίσιο αυτό, ναι, στέλνει όμως και τηλεοπτικές παραγωγές. Αυτό το πεδίο είναι μεν σχετικά καινούριο, για την Αφρική, αποτελεί ωστόσο αντιγραφή από τον αμερικανικό πολιτιστικό ιμπεριαλισμό. Οι τουρκικές παραγωγές σε ταινίες είναι στην πρώτη γραμμή σε αφρικανικές χώρες και έχουν επιτυχία στο πεδίο της τηλεθέασης. Αυτό το εργαλείο το οποίο χρησιμοποιεί και στην Ευρώπη, όπως στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Κακομοίριδες είμαστε, όπως τους Αφρικανούς. Εντάξει, τι να κάνω, δεν θέλω τώρα, οι άνθρωποι τους σέβομαι, αλλά είναι χώρες που έχουν ένα γνωστό επίπεδο ανάπτυξης. Εκεί μας έχουν και εμάς. Και δεν ντρέπονται, φέρουν τα ελληνικά κανάλια αυτά, δεν ντρέπονται. Χρησιμοποιούν και συχνότητες που είναι δημόσιες, δεν ντρέπονται. Όλο αυτό αποτελεί πυλώνα ήπιας προώθησης του τουρκικού επεκτατισμού, οι τηλεοπτικές σειρές, μέσα και από σαπουνόπερες. Οι δραστηριότητες έχουν επεκταθεί και από διάφορους οργανισμούς, όπως είναι το ΤΙΚΑ, το οποίο παρέχει αναπτυξιακή βοήθεια προς τρίτες χώρες. Δραστηριοποιείται και στα κατεχόμενα και στα Βαλκάνια, ίσως και στη Θράκη. Στη μεγάλη εικόνα είναι και η υπηρεσία αντιμετώπισης καταστροφών, όπως και μια σειρά εργαλεία που αφορούν την εκπαίδευση, σχολεία εκπαιδευτική, τη διάδοση του τουρκικού πολιτισμού, γλώσσα και τέχνη, αλλά και της θρησκείας. Ο πατερούλης Ερντογάν αναδεικνύεται μέσα από φιλανθρωπίες. Προσέξτε, η Άγκυρα τα τελευταία χρόνια, όπως μας ενημερώνει ο Κώστας Βενιζέλος από το Φιλελεύθερο, μείωσε σημαντικά τις εισφορές για ανθρωπιστικούς λόγους μέσω διεθνών οργανισμών, όπως είναι τα Ηνωμένα Έθνη, και τα κάνει απευθείας, με εθνικό χέρι. Σου λέει, εκεί χάνονται τα λεφτά, εγώ θα τα κάνω. Τα κάνει απευθείας, τονίζοντας ότι αυτό είναι τουρκική αλληλεγγύη. Και αυτό αποτελεί εργαλείο αύξησης της επιρροής. Δημιουργούνται άλλες μορφές σχέσεις. Όλα αυτά, η αύξηση επιρροής δεν μπορεί να τα πετύχει χωρίς να υπάρχει στη μεγάλη εικόνα η διπλωματία, η πολιτική και ο στρατιωτικός βραχίωνας. Στο διπλωματικό επίπεδο, η Τουρκία έχει αυξήσει τις πρεσβείες στις αφρικανικές χώρες σε 44 και οι χώρες αυτές ανοίγουν πρεσβεία και στην Άγκυρα. Στρατό στο Κατάρ, τη Σομαλία, τη Συρία, το Ιράκ, στη Λιβύη. Και στρατιωτικές συμφωνίες με την Ιγυρία, τη Σενεγάλη και το Τόγκο. Πέραν το ότι πουλάει μη επανδρομένα αεροσκάφη και άλλα απλικά συστήματα σε περισσότερες χώρες. Αυτά όλα έχουν ως στόχο να καταστεί η Τουρκία κυρίαρχη αυτοδύναμη χώρα στην περιοχή και να μην ακούει κανέναν. Για αυτούς τους εθεροβάμονες στις Νέα Υόρκη, στην Ουάσιγκτον και στις Βρυξέλλες και στην Αθήνα που θέλουν να ξαναδέσουν την Τουρκία στο άρμα της Δύσης. Με αυτό το πλευρό να κοιμάστε. Και μας λέει η Χουριέτ ότι η Τουρκία προσπαθεί να χρησιμοποιήσει παρασκηνιακή διπλωματία και να πραγματοποιήσει συνάντηση μεταξύ Ερντογάν και Άσαντ, του ηγέτη της Συρίας, χωρίς να υλοποιήσει τα προαπαιτούμενα που θέτει ο Άσαντ. Και σε αυτό βάζει η Τουρκία τον Πούτιν να πιέζει τον Άσαντ. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Μία φράση, τώρα υπάρχει άρθρο γι' αυτό, δεν ξέρω κατά πόσο είναι, τους χαρακτήρισε ο υποψήφιος αντιπρόεδρος της Καμάλα Χάρις, τους χαρακτήρισε περίεργος προχτές, πριν λίγο καιρό, τους Τραμπ και τον Βάνς, τον υποψήφιο αντιπρόεδρό του. Λοιπόν, ο Τιμ Γουόλς, ο αντιπρόεδρος υποψήφιος της Καμάλα Χάρις, σε μία ομιλία του είπε ότι αυτή η περίεργη, αλλά όταν είναι η λέξη wired,
αγγλική που σημαίνει το νοηματικά έχει διάφορες ερμηνείες. Περίεργος, παράξενος, αλόκοτος, αλλοπρόσαλλος. Και προσπαθούν τώρα αυτό το σύνθημα να το κάνουν να περάσει, οι επιστήμονες υπάρχουν γι' αυτό στην κοινωνία, ούτως ώστε τους κεντρώους ή τους αναποφάσιστους, στα μάτια των κεντρώων και των αναποφάσιστων, να παρουσιάσουν τον Τραμπ και τον J.D. Vance, πώς το λένε αυτόν, να τους παρουσιάσουν ως περίεργους, παράξενους, αλόκοτους και αλλοπρόσαλλους. Και αυτό λέει το βάλαν το περνάνε επικοινωνιακά, πάντως κάποιοι τους λένε παιδιά αυτό δεν μπορεί να πάει μέχρι τέλος τις εκλογές, είναι για τώρα. Ο Walsh ο πρώτος που χρησιμοποίησε την ταμπέλα περίεργος τον περασμένο μήνα για να υποστηρίξει την υποψηφιότητα της Χάρις. Το είπε ξανά στη συγκέντρωση της Φιλαδέλφειας με τη Χάρις, αναφερόμενος στους ρεπουμπλικάνους αντιπάλους του. Αυτή είναι τύπη ανατριχιαστική και ναι, διαβολευμένα παράξενη. Άρα δεν είναι μόνο ο Τραμπ που χρησιμοποιεί τοξικό λόγο. Οι λαϊκοί τρόποι του Walsh φαίνεται να έχουν απήχηση σε αρκετούς ψηφοφόρους που μίλησαν στο BBC. Τον έχουν λέει οικογενειάρχη κτλ. Τώρα, ο Τόμ Μπροκό, σύμβουλος της Χάρις, λέει ότι η καμπάνια πρέπει να εργαστεί έτσι ώστε να κρατήσει ζωντανό τον ενθουσιασμό που κέρδιζε η Χάρις όταν χρήστηκε υποψήφιος των Δημοκρατικών. Το τέλος του μήνα του Χάριτος είναι το συνέδριο των Δημοκρατικών αύριο. Είναι μια συναρπαστική χρονική περίοδος για τη Χάρις, αλλά σε κάποιο σημείο θα επιστρέψει στην κανονικότητα και εκεί πρέπει να κάνετε στρατηγική. Μάλλον θα εκπλαγώ αν συνεχίσουμε να μιλάμε για το αν ο Τραμπ και Βάνς είναι περίεργοι ως τον Οκτώβριο. Τους λέει παρατήστε το αυτό. Τώρα, από την πλευρά του, ο Ντέιβιντ Πολιάνσκι, στρατηγικός αναλυτής των Ρεπουμπλικάνων, λέει ότι η ταμπέλα λειτουργεί καλά από ύψος 60.000 ποδών, αλλά πιστεύει ότι τελικά θα είναι τα μηνύματα για την οικονομία και τη μετανάστευση που θα επηρεάσουν τους ψηφοφόρους τον Νοέμβριο. Για τον Τραμπ είναι σημαντικό να μην πέσει στη φάκα, να εστιάσει στο μήνυμά του και να επενθυμίζει τους ανθρώπους τα πεπραγμένα του και τις αποτυχίες, τα δικά του πεπραγμένα και τις αποτυχίες της κυβέρνησης των Δημοκρατικών σε αυτούς τους δύο τομείς. Τώρα, ο Τραμπ λέει: εγώ δεν νομίζω να είμαι περίεργος, θα δείτε και άλλα που είπε. Στις 10 του μηνός θα μιλήσουν σε τηλεμαχία στο ABC, θα μεταδοθεί και από το ABC News Live και από το Disney η πρώτη τηλεμαχία Harris-Trump. Τώρα, την εκτίμησή του ότι η Καμάλα Χάρις θα είναι ευκολότερη αντίπαλος σε σύγκριση με τον απερχόμενο Biden, παρότι η υποψήφια των Δημοκρατικών προηγείται σε ορισμένες δημοσκοπήσεις, επανέλαβε ο Τραμπ. Έκανε ομιλία στην Πενσιλβάνια, μία από τις θεωρούμενες πολιτείες κλειδιά στην εκλογική αναμέτρηση. Και την ίδια μέρα είχε και η Χάρις. Σε άλλα, αυτός έκανε στο βορειοανατολικό τμήμα, η Χάρις έκανε στο δυτικό τμήμα. Είπε ο Τραμπ: πιστεύω ότι η Χάρις θα είναι πιο εύκολο να νικηθεί σε σύγκριση με εκείνον, εννοεί τον Biden. Παρότι αρκετοί τον έχουν συμβουλεύσει να αποφεύγει τις προσωπικές προσβολές, προειδοποιώντας τον Τραμπ ότι θα του στερήσουν ψήφους μετριοπαθών, ο Τραμπ δεν δίστασε και πάλι να τα χώσει στην Χάρις. Την έχετε ακούσει να γελάει? Αυτό είναι το γέλιο μιας τρελής, είπε ο Ρεπουμπλικάνος Μεγιστάνας, και αναφερόμενος στο εξώφυλλο Time που έκαναν τη Χάρις είπε: δεν μ' άρεσε, λέει, το εξώφυλλο, εγώ είμαι πολύ πιο όμορφος από εκείνη. Εκτός από αυτό είμαι και μετριόφρον, έπρεπε να πει, αλλά δεν το είπε. Είπε, ενώ ήταν στην ομιλία του στο Μοχεγκάν Σαν Αρένα, ήταν κατάμεστη, επειδή μίλησε πάνω από 100 λεπτά, άρχισε να φεύγει ο κόσμος, το βαρέθηκε έτσι. Επανέλαβε τον ισχυρισμό του ότι έχασε τις εκλογές το 2020 λόγω νοθείας, απέρριψε την απειλή της κλιματικής αλλαγής και είπε ότι το σχέδιό του για επιβολή οριζόντιων δασμών σε εισαγόμενα αγαθά δεν είναι χαράτσι για τους καταναλωτές. Η Deutsche Welle λέει ότι έχουν αλλάξει οι παράμετροι της προεκλογικής εκστρατείας
Είχε βολευτεί με τον κοιμισμένο Biden όπως τον αποκαλούσε, αλλά τώρα με την Τραμπ έχουν αλλάξει οι παράμετροι και θα είναι πιο δύσκολα τα πράγματα. Η εκστρατεία της Κάμαλα Χάρις έχει προσλάβει νομική ομάδα 10 φορές μεγαλύτερη από την εκστρατεία του Biden το 2020, συμπεριλαμβανομένων ανώτερων δικηγόρων, επειδή φοβούνται ένα αμφισβητούμενο νομικό τοπίο μετά τις εκλογές, σύμφωνα με τους New York Times. Τραμπ, έρχομαι, θα νικήσω τη Χάρις και θα πάρω πίσω τη χώρα μας, είπε διάφορα στην ομιλία που σας είπα στην Πενσιλβάνια. Δεν θα επιτρέψουμε σε αυτήν την τρελή σοσιαλίστρια να συνεχίσει να καταστρέφει την οικονομία μας για 4 ακόμα χρόνια. Την ημέρα των εκλογών θα της πούμε ότι χορτάσαμε, δεν αντέχουμε άλλο. Για την Google, είπε ο Τραμπ, είναι μια δόλια μηχανή ανάμειξης στις εκλογές και θα πληρώσει ακριβά για αυτό που κάνει. Για το Ισραήλ, αν μισείς το Ισραήλ, δεν σε θέλουμε στη χώρα μας. Θα συλλάβω και θα απελάσω όλους τους υποστηρικτές της Χαμάς και της Τζιχάντ. Πριν από 1-2 χρόνια είπε κάτι σημαντικό, προσέξτε. Δεν θα σκεφτόμουν ποτέ να πω αυτή τη φράση. Το Ισραήλ, όμως τη λέω τώρα γιατί άλλαξαν τα μεγέθη. Το Ισραήλ δεν μπορεί να πολεμήσει σε 3 μέτωπα. Η κατάσταση είναι πολύ ασταθής. Το Ισραήλ δεν έχει αρκετές ένοπλες δυνάμεις και εκατομμύρια άνθρωποι υποστηρίζουν την άλλη πλευρά. Δηλαδή Χαμάς, Χεσβολάχ, Χαμάς, Ιράν και Χούθι. Το Ιράν ήταν χρεοκοπημένο και δεν είχε χρήματα επί των ημερών μου. Αγόραζε από το Ιράν μόνο η Κίνα πετρέλαιο. Τώρα αγοράζουν πολύ και έχει 300 δισεκατομμύρια δολάρια λόγω της πολιτικής που άσκησε ο Τραμπ και η Δημοκρατική και η Χάρις στο Ιράν. Επίσης είπε ο Τραμπ, στην Πενσιλβάνια πάλι, η Χάρις δεν επέλεξε τον κυβερνήτη Τζο Σαπίρο ως αντιπρόεδρό της επειδή είναι Εβραίος και για να μην αποσυσπυρώσει τους υποστηρικτές των Παλαιστινίων και των Αράβων στο κόμμα της. Όχι, μετά το ολοκαύτωμα δεν ήταν πιο επικίνδυνο να είσαι Εβραίος στην Αμερική, ποτέ δεν ήταν πιο επικίνδυνο από ότι είναι τώρα, επειδή είναι η Φιλοπαλαιστίνη και κατηγορεί την Χάρις γι' αυτό. Περιοδικό Fortune. Οι ΗΠΑ είναι πολύ πιθανό να πολεμήσουν σε 3 μέτωπα εναντίον της Ρωσίας, της Κίνας και του Ιράν. Αυτό δήλωσε ο διευθύνων σύμβουλος της Palantir, Alex Karp. Είναι μια μεγάλη τεχνολογική εταιρεία. Ένα μεγάλο στρατιωτικό μεταγωγικό αεροπλάνο προσγειώθηκε στο αεροδρόμιο του Σαλ Σαντάντι που βρίσκεται στη Χασάκα στη Ροζάβα, στη βορειοανατολική Συρία, μεταφέροντας στρατιωτικό εξοπλισμό, υλικοτεχνικές προμήθειες και ιατρική υποστήριξη. Δεν είναι καθόλου ευχαριστημένοι με αυτό οι Τούρκοι. Ένα αμερικανικό μη επανδρωμένο αεροσκάφος τρίτων βρίσκεται πολύ κοντά στις ακτές του Ιράν. Σημειώνεται ότι το Ιράν ένα τέτοιο το κατέρριψε το 2019 και είναι αξίας 100 εκατομμυρίων δολαρίων. Ο Ιμπραήμ Τραορέ είναι πρόεδρος της Μπουργκίνα Φάσο. Αυτός ήταν απολογαγός, αποταγματάρχης, έγινε πρωθυπουργός, πρόεδρος με πραξικόπημα. Αρνήθηκε την οικονομική βοήθεια από το Δούνου του και την Παγκόσμια Τράπεζα. Η Αφρική δεν χρειάζεται την Παγκόσμια Τράπεζα, το Δούνου του, την Ευρώπη ή την Αμερική. Εμείς οι Αφρικάνοι έχουμε ό,τι χρειάζεται για να αναπτύξουμε την οικονομία μας χωρίς δάνεια. Δεν μπορούμε να συνεχίσουμε να είμαστε οικονομικοί σκλάβοι χρησιμοποιώντας δάνεια, είπε ο Ιμπραήμ Τραορέ, πρόεδρος της Μπουργκίνα Φάσο. Για πόσο ακόμα λέτε να υπάρχει αυτός, να συνεχίσει να υπάρχει? Κοινή ανακοίνωση εξέδωσαν οι ηγέτες Νότιας Κορέας, Ιαπωνίας και ΗΠΑ στην επέτειο της συνάντησής τους στο Camp David, που είπαν ότι μαζί θα αντιμετωπίσουν τις απειλές που έρχονται από την Κίνα και από την Βόρεια Κορέα. Να πάμε στο τελευταίο μας θέμα, διότι έφυγε και ο χρόνος και πρέπει να κλείνουμε. Λοιπόν, νομίζω ότι ξεκαθαρίζει το τοπίο. Η Ουκρανία είχε μια τακτική νίκη στο Κούρσκ, ελέγχει περίπου 80-82 κοινότητες, λέει αυτή, οι Ρώσοι λένε λιγότερα, αλλά εν πάση περιπτώσει 200.000 άνθρωποι έχουν φύγει και όσοι έχουν μείνει είναι υπό την κατοχή του Ουκρανικού στρατού. Αυτό είναι πλήγμα και για τον Πούτιν, αλλά και για την ίδια τη Ρωσία. Δηλαδή μια πυρηνική δύναμη δέχεται εισβολή στο έδαφος της. Και όχι πυρηνική δύναμη, υπερδύναμη πυρηνική. Μαζί με την Αμερική έχουν το μεγαλύτερο οπλοστάσιο πυρηνικών όπλων.
Άρα αυτό είναι ένα πλήγμα για τη Ρωσία. Τώρα, υπάρχουν πολλά, έχω διαβάσει πολλά, τεράστια αποτυχία των μυστικών υπηρεσιών. Δεν είναι δυνατόν να συγκεντρώνει άλλος ένα σώμα στρατού, 2 ταξιαρχίες συν 10.000 άνθρωποι. Και γιατί να τους συγκεντρώνει εκεί αφού δεν υπάρχει μέτωπο? Κανονικά η Ουκρανία έπρεπε το σώμα στρατού αυτό να το στείλει για αντικατάσταση των μαχωμένων δυνάμεων στις πρώτες γραμμές, στο Ανατολικό μέτωπο. Για να στο έχει εκεί πέρα κάτι θέλει να κάνει. Αποκοιμήθηκαν, ίσως είναι και ζητήματα που σχετίζονται με τον τρόπο που ασκείται η εξουσία στη Μόσχα, που φοβούνται να πούν τα δυσάρεστα στον Πούτιν, τον υπονομεύουν, δεν ξέρω τι να πω. Πάντως αυτό είναι δυσεξήγητη η αποτυχία των μυστικών υπηρεσιών. Και ήταν φυσικά μια μεγάλη επιτυχία της Ουκρανίας, τακτική επιτυχία. Τώρα τι ήθελε να κάνει? Μεταξύ αυτών ήθελε να πάρει το πυρηνικό εργοστάσιο στο Κούρσκ, ούτως ώστε να πει στη Ρωσία: φύγε εσύ από τη Ζαπορίζια, από το πυρηνικό εργοστάσιο, να φύγω κι εγώ από το Κούρσκ. Δεν το πέτυχε αυτό. Από εκεί και μετά να πετύχει αυτά που είπαμε, η εικόνα και του Πούτιν και της Ρωσίας έχει πληγεί διεθνώς, να κρατήσει κάποια εδάφη και να πει: για να φύγω εγώ από αυτά τα εδάφη, φύγει και εσύ από εκείνα, και να καθίσουμε να διαπραγματευτούμε. Επίσης ένα άλλο προσδοκόμενο, επιδιωκόμενο ήταν ακριβώς για να σταματήσει γιατί άμα περάσει από τα σύνορα μετά δεν υπάρχουν δυνάμεις για να σε σταματήσουν, μπορούσαν να προελάσουν κι άλλο. Άρα για να σταματήσουν την προέλαση έπρεπε να πάρουν δυνάμεις από τις μαχόμενες ή από τις εφεδρίες. Δεν το πέτυχαν αυτό, δεν πέτυχε αυτός ο στόχος της Ουκρανίας. Γιατί υπάρχουν 2 πόλεις, η Προκόρσκ και το Τορέτσκ, 2 πόλεις που είναι υπό ασφικτική πίεση των Ρώσων. Δεν έχει μειωθεί η πίεση, προσέξτε, σύμφωνα με δηλώσεις των ίδιων των Ουκρανών. Μάλιστα ο κυβερνήτης του Προκόρσκ είπε από τους πολίτες να εκενώσουν, όχι να φύγουν για να ξαναγυρίσουν, να εκενώσουν για να μην ξαναγυρίσουν μάλλον από την πόλη. Πάρτε τα υπάρχοντά σας και φύγετε. Που αν δεν γίνει κάτι, πιθανόν τις επόμενες μέρες να πέσει αυτή η πόλη. Γιατί είναι σημαντική το Προκόρσκ? Υπάρχει μια πόλη Κωνσταντίνιβκα. Για δείτε την. Αυτή λοιπόν η ευρύτερη περιοχή μέσω του Προκόρσκ έχει επαφή με την Κωνσταντίνιβκα και με τον Δνίπρο. Εκτός αυτού, αν καταληφθεί το Προκόρσκ, μετά μπορεί σχετικά εύκολα να γίνει ένας υπερκαιρωτικός ελιγμός και να αποκλειστεί η Ζαπορίζια και να πέσει σαν όριμο φρούτο η Ζαπορίζια και ολόκληρη η περιοχή που υπολείπεται νότια αυτής της γραμμής, δηλαδή Προκόρσκ, Ζαπορίζια. Εντάξει, δεν είναι εύκολο να γίνει αυτό, αλλά και το Τορέτσκ είναι και αυτό σημαντικό, είναι 2 σημαντικές κομμοπόλεις. Μάλιστα το Προκόρσκ έχει 60.000 κατοίκους, δεν είναι και λίγο, νομίζω 60.000 έχει. Αυτή είναι η κατάσταση, δεν υπάρχει κάτι άλλο σημαντικό σε σχέση με τα μέτωπα όπως σας είπα. Πάμε να δούμε τώρα. Σήμερα η πολεμική αεροπορία της Ουκρανίας που επιχειρεί μέσα στο Κούρσκ χτύπησε δεύτερη γέφυρα που χρησιμοποιείται και για την εκένωση του πληθυσμού και για ανθρωπιστική βοήθεια κτλ. Και δεύτερη γέφυρα, άρα καθιστά δυσχερέστερο τον έλεγχο της περιοχής από τις ρωσικές αρχές. Επίσης είναι πληροφορία ότι δεν υπάρχει αντιαεροπορική άμυνα εκεί και γι' αυτό δρά η πολεμική αεροπορία της Ουκρανίας. Τώρα υπάρχουν προβληματισμοί για τη χρήση αμερικανικών, αγγλικών όπλων. Έχουν συλληφθεί κάποιοι Ουκρανοί εχμάλωτοι, οι οποίοι ομολογούν ότι ανάμεσα σε αυτούς που πολεμούν είναι Πολωνοί, Αμερικανοί, Γάλλοι και Άγγλοι. Και ότι η μία ταξιαρχία, προσωπικό της μιας ταξιαρχίας που συμμετέχει σε αυτή την επιχείρηση, είχε εκπαιδευτεί στην Αγγλία, βλέπουν την Αγγλία ως ηθήνοντανού. Γι' αυτό λένε ότι υπάρχουν και ξένοι. Πάντως, εδώ υπάρχει ένα ζήτημα. Η Δύση από την αρχή, για να μην προκαλέσει την αντίδραση της Ρωσίας και να μετρήσει τα αντανακλαστικά της, άρχισε σιγά σιγά να δίνει στην Ουκρανία. Δηλαδή δεν είχε δώσει πυροβολικό, το έδωσε το πυροβολικό. Δεν ήθελε να δώσει άρματα, τα έδωσε τα άρματα.
Δεν ήθελε να δώσει βλήματα μεγαλοβελληνικούς, τα έδωσε τα βλήματα. Δεν ήθελε να δώσει αεροπλάνα, τα έδωσε τα αεροπλάνα. Δεν ήθελε να εγκρίνει να χρησιμοποιούνται τα βλήματα μεγαλοβελληνικούς στο εσωτερικό της Ρωσίας. Εκεί είμαστε τώρα. Δεν το έδωσε ακόμα, θα δούμε αν το δώσει. Δεν ήθελε να δει τα όπλα που δίνει στην Ουκρανία να χρησιμοποιούνται στο ρωσικό έδαφος. Έγινε και αυτό τώρα. Άρα υπάρχει και ένα παιχνίδι της Δύσης για να μετρούν βήμα-βήμα τα αντανακλαστικά, τις αντιδράσεις της Ρωσίας σε όλα αυτά που σας προανέφερα. Κρατήστε το και αυτό. Να πάμε να δούμε τι άλλο έχουμε γρήγορα, γιατί δεν έχουμε και χρόνο. Μία κατάσταση που εγώ δεν μπορώ να την εξηγήσω. Το 1 τρίτο των ενόπλων δυνάμεων της Λευκορωσίας, δηλαδή λέει ο ίδιος ο Λουκασέγκο, 120.000 στρατιώτες έχω στείλει στα σύνορα με την Ουκρανία. Γιατί? Δηλαδή τι θα εισβάλλει, δεν μπορώ να καταλάβω. Είναι πάντως μια κίνηση που οφείλουμε να την πούμε. Η Γερμανία εξηγεί γιατί δεν θα δώσει, λέει, νέα στρατιωτική βοήθεια μόνο αν βρεθούν κεφάλαια εκτός Γερμανίας. Πάση αυτό είναι ένα θέμα που το είχα από τη Frankfurter Allgemeine ένα άρθρο ενδιαφέρον, δεν έχουμε χρόνο. Ο Διεθνής Οργανισμός Ατομικής Ενέργειας αναφέρει ότι η κατάσταση πυρηνικής ασφάλειας στον πυρηνικό σταθμό της Ζαπορίζια έχει επιδεινωθεί από άλλη μια επίθεση. Μία έγινε στον ψυκτικό θάλαμο, τώρα έχει γίνει μία στο δρόμο που οδηγεί εκεί πάλι από την Ουκρανία. Υπάρχουν πληροφορίες ότι μπορεί να γίνουν προβοκάτσιες από την Ουκρανία και στη Ζαπορίζια και στον πυρηνικό σταθμό του Κούρσκ. Προειδοποιεί η Ρωσία γι' αυτό. Ο Ζελένσκι είπε χθες: η κύρια εστίαση στο μέτωπο είναι επί του παρόντος στο Ντομπάς, και δεν ανέφερε καθόλου το Κούρσκ, γιατί εκεί γίνονται οι μάχες. Θα μπορούσαμε να στερήσουμε αξιόπιστα από τον κατακτητή κάθε ευκαιρία να προχωρήσει και να σπείρει τον όλεθρο, εάν οι δυνατότητές μας σε χρήση όπλων μεγάλης εμβέλειας ήταν επαρκείς. Σαν να τους λέει: δώστε με να κτυπώ τις αεροπορικές βάσεις που είναι κοντά στη Μόσχα για να μετριάσω ή να μειώσω τις δυνατότητες της Ρωσίας να μου επιτίθεται. Και παρακαλώντας και πάλι τη Δύση να άρει την απαγόρευση των επιδρομών μεγάλης εμβέλειας με όπλα μεγάλης εμβέλειας στο ρωσικό έδαφος. Επίσης κατηγορείται η Βρετανική κυβέρνηση ότι δεν του δίνει αυτή την άδεια ο Ζελένσκι. Οι Ουκρανοί λένε ότι χρησιμοποιούνται αεροσκάφη 5ης γενιάς Σουχόι 57 στις επιχειρήσεις. Ο Γερμανός Υπουργός Οικονομικών λέει: δεν είναι γερμανικά τα όπλα, είναι γερμανικής κατασκευής. Από τη στιγμή που τα δώσαμε στην Ουκρανία είναι ουκρανικά. Ας τα κάνει ό,τι θέλει. Απολογούμενος για χρήση γερμανικών όπλων σε ρωσικό έδαφος. Και τέλος, ναι, υπάρχουν αρκετές αναφορές για το ποια θα είναι η τελική κατάληξη της επιχείρησης στο Κούρσκ, και φοβούνται πολύ ότι εάν η Ρωσία πετύχει τους στόχους της στο Προκόρσκ και το Τορέτσκ, ότι μετά μπορεί να διαθέσει δυνάμεις και να θυσιαστεί ένα σώμα στρατού που θα μπορούσε να ενισχύσει την άμυνα στην Ανατολική Ουκρανία, θα θυσιαστεί γιατί έχει ήδη πολλά θύματα, θα έχει πολλά θύματα. Και είναι μια διαφορετική άποψη αυτή, ότι θα πρέπει να χρησιμοποιήσει, να ενισχύσει την άμυνα και να αποτρέψει την κατάληψη αυτών των δύο πόλεων και όχι να κάνει το εγχείρημα στο Κούρσκ. Θα δείξει στο μέλλον ποιος έχει δίκιο και ποιος έχει άδικο. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Κάναμε μια κουραστική εκπομπή. Εύχομαι να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.